Γεια σας, είμαι ο Αναστάσιος Τηλιανός Μπουγούτσος Άρπατ, αθλήτος, φυσιοθεραπευτής, βιοθεραπευτής, ψυχοτρονικός, πνευματιστής και πιστοποιημένος στη ραδιαισθησία. Όπως αναφέραμε στην προηγούμενη εκπομπή, αρχίζουμε να ανεβαίνουμε επίπεδο και έτσι απελευθερώνεται το αστρικό σώμα και ο άνθρωπος πλέον ζει στα διάφορα υποεπίπεδα του ιδεατού επίπεδου. Πριν μπούμε στο θέμα μας, θα ήθελα να σας υπενθυμίσω να μπαίνετε στην ιστοσελίδα του Μεταφυσικού dealersdimensiongroup.com. Επαναλαμβάνω, dealersdimensiongroup.com. Ακολουθώντας τον φυσικό και τον αστρικό θάνατο, επέρχεται η ζωή στο ιδεατό επίπεδο. Η ζωή αυτού του σώματος, όπως και η ζωή στα προηγούμενα επίπεδα, φτάνει και αυτή με τη σειρά της στο πέρας της. Σε αυτό το σημείο επέρχεται ο ιδεατός θάνατος, όπου αποχωρίζεται και το τελευταίο προσωρινό κέλυφος του ανθρώπου, το ιδεατό σώμα. Η ανθρώπινη ύπαρξη περνά στο επόμενο ανώτερο επίπεδο, το αιτιατό. Με τον θάνατο του ιδεατού σώματος, ο άνθρωπος αποχωρίζεται εντελώς στα σώματα του κατώτερου εαυτού του. Ο κατώτερος εαυτός εκφράζεται μέσα από το φυσικό, αιθερικό, αστρικό και ιδεατό σώμα. Με τον θάνατο του ιδεατού, όλες οι αποσταγμένες εμπειρίες της ζωής σε αυτά τα επίπεδα καταλήγουν στο αιτιατό σώμα. Το αιτιατό σώμα και τα ανώτερα αυτού είναι τα μόνιμα σώματα του ανθρώπου στα οποία παραμένουν οι εμπειρίες από ζωή σε ζωή. Καθένας στο τέλος μιας ζωής και πριν περάσει στην επόμενη ζωή θα καταλήξει στο αιτιατό επίπεδο. Η συνειδητότητα αυτού του επίπεδου διαφέρει σημαντικά από άνθρωπο σε άνθρωπο ανάλογα με την πνευματική ανάπτυξη που έχει. Επίσης, ο χρόνος που θα παραμείνει κάποιος στο αιτιατό επίπεδο εξαρτάται από την πνευματική του ανάπτυξη. Ο ανώτερος εαυτός μπορεί να παραμείνει για πολλά χρόνια σε αυτό το επίπεδο, μέχρι να καταφέρει να μετενσαρκωθεί ξανά. Ένα από τα σημαντικότερα φαινόμενα που συμβαίνουν με το θάνατο του ιδεατού και το πέρασμα στο αιτιατό επίπεδο είναι η αναδρομή της πορείας της ψυχής. Όταν ο άνθρωπος φτάσει στη συνειδητότητα του αιτιατού επίπεδου, αποκτά και πάλι την πλήρη συνείδηση του ανώτερου εαυτού του. Μπορεί να εποπτεύσει την πορεία της περασμένης ζωής, αλλά και όλων των προηγούμενων ζώων. Με αυτόν τον τρόπο συνειδητοποιεί την πορεία της ψυχής του και πώς αναπτύσσεται μέσα από τις διαδοχικές ζωές. Η παραπάνω διαδικασία εξαρτάται βέβαια σημαντικά από την ανάπτυξη του ατόμου. Εάν το άτομο δεν είναι ανεπτυγμένο πνευματικά, απλά καθοδηγείται από ανώτερες οντότητες σε όλες αυτές τις διαδικασίες. Οι μη ανεπτυγμένοι άνθρωποι δεν έχουν συνειδητότητα για το τι συμβαίνει σε αυτά τα επίπεδα. Η εμπειρία είναι σαν να χάνουν επαφή, όπως κάποιος έχει μεθύσει υπερβολικά σε σημείο να έχει απώλεια μνήμης. Θα αποκτήσουν συνειδητότητα όταν μετενσαρκωθούν και πάλι. Όπως έχουμε αναφέρει σε προηγούμενο βίντεο, οι πληροφορίες στο αιτιατό επίπεδο μεταδίδονται με έναν αστραπιαίο τρόπο. Όταν η συνειδητότητα του ανθρώπου περνά στο αιτιατό επίπεδο, τα περιστατικά και εμπειρίες της ζωής έρχονται ακαριέα στην αντίληψή του. Σε αυτό το σημείο βλέπει συνολικά όλες τις εμπειρίες της ζωής του σαν να είναι μία εμπειρία, ενώ ταυτόχρονα μπορεί να εστιάσει στην κάθε μία. Με αυτόν τον τρόπο χάνει την αναδρομή και την κάνει στην περασμένη πλέον ζωή και κρίνει την εξέλιξη της ψυχής του. Είναι αξιοσημείωτο ότι οι περιγραφές αυτών που έχουν επιθανάτιες εμπειρίες ταυτίζονται με τον τρόπο που βιώνονται οι εμπειρίες του ιδεατού επίπεδου. Όσοι έχουν επιθανάτιες εμπειρίες βλέπουν την μέχρι τότε ζωή τους να περνά μπροστά από τα μάτια τους. Βιώνουν όλα τα γεγονότα με έναν αστραπιαίο τρόπο. Οι επιθανάτιες εμπειρίες προκαλούνται από πολύ μεγάλη ένταση ή κίνδυνο. Λόγω της εντάσεως, το άτομο αποκτά μια προσωρινή συνείδηση στο αιτιατό σώμα, δηλαδή στον ανώτερο αυτό. Σε αυτό το επίπεδο
δέχεται μια στραπή αναδρομή στην μέχρι τότε ζωή του. Όπως αναφέραμε, οι όποιες προκαταλήψεις υπάρχουν στο ιδεατό επίπεδο εμποδίζουν τον άνθρωπο να δει την πλήρη πραγματικότητά του. Αυτό σημαίνει ότι κάποιος που ζει στο ιδεατό επίπεδο βρίσκεται φυλακισμένος στις προκαταλήψεις του. Δεν μπορεί να βιώσει δηλαδή οτιδήποτε είναι αντίθετο με αυτές. Με το θάνατο του ιδεατού σώματος, αυτός ο περιορισμός πάβει να υπάρχει. Περνώντας στο αιτιατό επίπεδο, ο άνθρωπος αποκτά μια ολιστική συνείδηση. Μπορεί δηλαδή πλέον να αντιληφθεί το πλήρες εύρος της πραγματικότητας. Παρ' όλα αυτά όμως, η συνειδητότητα στο αιτιατό επίπεδο εξαρτάται σημαντικά από την πνευματική του ανάπτυξη. Πιο συγκεκριμένα εξαρτάται από την ανάπτυξη του αιτιατού σώματος. Όσο πιο ανεπτυγμένο είναι το αιτιατό σώμα ενός ανθρώπου, τόσο πιο μεγάλη αντίληψη θα έχει στο αιτιατό επίπεδο. Κάποιος που δεν είναι κατάλληλα εκπαιδευμένος ή δεν πρόλαβε να εκπαιδευτεί για να αντιληφθεί τον αφηρημένο τρόπο που δίνονται οι έννοιες στο αιτιατό επίπεδο, θα δυσκολευτεί πολύ να κατανοήσει αυτό που βιώνει. Θα μπορούσαμε να παρομοιάσουμε αυτό το φαινόμενο με έναν μαθητή της 6ης δημοτικού που διαβάζει μαθηματικά. Το επίπεδο γνώσεων του μαθητή στα μαθηματικά είναι προφανώς το επίπεδο του δημοτικού το οποίο διανύει. Είναι δηλαδή εκπαιδευμένος να αντιλαμβάνεται συγκεκριμένες πράξεις και βασικές μαθηματικές έννοιες. Ακόμη και αν προσπαθήσουμε να του δείξουμε και να του εξηγήσουμε πώς λειτουργούν οι μαθηματικές έννοιες που διδάσκονται στο Λύκειο, ο μαθητής δεν θα καταφέρει να τις αντιληφθεί. Δεν είναι αρκετά εκπαιδευμένος για να μπορέσει να αντιληφθεί τις αφηρημένες έννοιες των ανώτερων μαθηματικών. Παρόμοια είναι και η διαφορά συνειδητότητος ανάμεσα στο αιτιατό και τα κατώτερα επίπεδα. Κάποιος που δεν έχει πνευματική ανέλυξη, δεν έχει πνευματική κατάρτιση, φτάνοντας στο αιτιατό επίπεδο, θα βρίσκεται σε μια κατάσταση ονείρου. Δηλαδή θα βιώνει πράγματα που δεν βγάζουν νόημα. Θα δέχεται πληροφορίες που δεν θα μπορεί να τις συγκρατήσει και δεν θα μπορεί να χειριστεί με άνεση αυτά που βιώνει. Μετά από ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα συνειδητότητας στο αιτιατό επίπεδο, ο άνθρωπος θα αποκτήσει ξανά συνείδηση όταν περάσει στην επόμενη μετεμψύχωση. Αντίθετα, ένας πνευματικά εξελιγμένος άνθρωπος συνεχίζει την εξέλιξη της ζωής του περνώντας στο αιτιατό επίπεδο. Εκεί θα έχει πλήρη συνειδητότητα και θα μπορεί να χειριστεί με άνεση τις πληροφορίες στο αιτιατό σώμα του. Ένα τέτοιο άτομο μπορεί να παραμείνει για μεγάλα χρονικά διαστήματα συνειδητότητος, εξελίσσοντας τον ανώτερο εαυτό του, κάτι που θα βοηθήσει σημαντικά στην ανάπτυξη της ψυχής του. Η πνευματική ανάπτυξη διαρκεί για πολλές μετενσαρκώσεις και μέσω της ανάπτυξης αυτής ο άνθρωπος αποκτά μεγαλύτερη συνειδητότητα. Με το θάνατο του ιδεατού σώματος κάνει μια αναδρομή στην περασμένη ζωή. Συνειδητοποιεί τη νέα σοφία, τη νέα γνώση που απέκτησε μέσα από την τελευταία ζωή του και μπορεί να αντιληφθεί ποιο θα είναι το επόμενο βήμα. Δηλαδή μπορεί να αναλογιστεί τους στόχους της επόμενης ζωής ώστε να φτάσει στη θέωση και να ενωθεί με το θείο κομμάτι του. Εύχομαι το φως να ρέει πάντα μέσα σας. Γεια σας.